σταμάτησε όπως έπρεπε. Να τον τραβήξει τώρα. Τώρα γυρνάει πίσω. Τώρα θα τραβήξει το σκηνή πίσω για να πάει άλλος. Αυτοί τι κάνουνε? Δένονται με κάτι σκηνιά και περνάνε απέναντι. Και ποτάμι. Γιατί? Τους αρέσει έτσι, για περιπέτεια. Γιατί όχι τα παιδιά? Τι ωραία. Θα γυρίσει πίσω. Το σκηνή το τραβάνε, ναι. Το τραβάνε. Παναγία.